Το νούμερο 13, παρακαλώ, μπορεί να περάσει για live streaming. Το 13, επαναλαμβάνω. Το νούμερο 14, παρακαλώ, για downloading. Όπα. Το 13, βρε παιδιά. Το 13. Εδώ είμαι. Μια στιγμή πετάχτηκα στην τουαλέτα. Είναι κρίμα να χάσω τη σειρά μου. Λυπάμαι, τώρα εξυπηρετώ το 14. Και το 12 κάνει ακόμα βιντεοκλήση. Πάρε καινούριο νουμεράκι και περίμενε πάλι. Ουρά στο σπίτι για το ίντερνετ? Όχι πια. Βάλε τώρα VDSL από τον ΟΤΕ για να μπορούν όλοι ταυτόχρονα να κάνουν streaming, downloading, video calling και online gaming με ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps. Γιατί το πάθος σου για γρήγορο σερφάρισμα είναι για μας έμπνευση. ΟΤΕ. Μαζί είμαστε ένα. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον Πυλό στο Μάρμαρο και στο Μπαρούτι, από την Ελιά και το Λάδι στο νερό και στο Μετάξι, από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί, από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα ως την Τίνο και τη Σπάρτη, παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιώς. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Βρες το γιατρό που ψάχνεις χωρίς να ψάχνεσαι. 14 784. Ο αριθμός για ραντεβού παιδί. Εκτάκτος το Σάββατο με τη Real News. 5 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 10.000 ευρώ. Μαζί. Pixlax. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα όλες οι μεγάλες επιτυχίες τους. Και Γιούκερμαν, το συναρπαστικό μυθιστόρημα του Καραγάτσι από τις εκδόσεις της Εστίας. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Θα είμαστε στον προορισμό μας σε 8 περίπου ώρες. Απολαύστε την πτήση σας. Βρει καλώς τον πελάτη. Κούρεμα ή ξύρισμα, Κάθισε αναπαυτικά. Όχι όπως εμείς. Και σε 5 λεπτάκια θα σε έχω έτοιμο. Κουκλάκι θα σε κάνω. Βέβαια, άμα έχει αναταράξεις και μου φύγει η κόντρα, δεν ξέρω τι θα γίνει. Καφέ? Κύριε, καφέ? Όχι. Καλά είμαι. Θα ήθελες να μιλάς χωρίς να το σκέφτεσαι? Στο σπίτι σου μπορείς. Με Hold Double Play ευέλικτα. Τώρα έχεις έως 1000 λεπτά προς όλους που τα μοιράζεις όπως εσύ θες και 24 ίντερνετ μόνο από 20 ευρώ το μήνα. Ελλάς Online. Δίπλα σου κάθε μέρα. Όλη η μαγεία της φύσης σε ένα μπουκάλι. Φυσικό μεταλλικό νερό Βίκος. Απ' την πηγή και απ' την καρδιά. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαστε και απόψε μαζί, Δευτέρα βράδυ, στο τακτικό εβδομαδιαίο ραντεβού μας με την πολιτική επικαιρότητα, στον Ενικό και στο Σταρ. Καλησπερίζω αμέσως τους απόψινούς προσκεκλημένους μας. Από τη Νέα Δημοκρατία,
την υποψήφια Ευρωβουλευτή την κυρία Ελίζα Βόζεμπεργκ, καλώς ορίσατε, και τον υποψήφιο Ευρωβουλευτή τον κύριο Κωνσταντίνο Μουσουρούλη, τον πρώην Υπουργό. Καλώς ορίσατε. Από τον ΣΥΡΙΖΑ την υποψήφια Ευρωβουλευτή την κυρία Δέσποινα Σπανού και τον υποψήφιο Ευρωβουλευτή τον κύριο Κώστα Χρυσόγονο. Καλώς ορίσατε και οι δύο. Καλωσορίζω ακόμη τον κύριο Μάκη Παπαδόπουλο από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, υποψήφιο Ευρωβουλευτή. Έχουμε μια άσχημη είδηση να μεταφέρουμε. Είμαστε σε μια πολύ δύσκολη βραδιά. Έφυγε ο Μπάμπης Αγκουράκης, ένα εξαιρετικό πολιτικό στέλεχος του Κομμουνιστικού Κόμματος, ευρωβουλευτής του κόμματος και υποψήφιος ευρωβουλευτής. Εγώ έχω να καταθέσω μόνο για το ήθος του, το ήθος του που ήταν ανεπίληπτο. Ο ίδιος ήταν ένας άνθρωπος πολύ ζεστός, πολύ άνθρωπος, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Θυμάμαι μόνο με συγκίνηση ότι πάντα σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις από τη δεκαετία του 80, πριν μπω στο στούντιο, ήταν ένας από τους 2-3 ανθρώπους που τηλεφωνούσα, επειδή ήταν ο άνθρωπος του Κομμουνιστικού Κόμματος που ασχολιόταν με τους αριθμούς, έκανε τις πολιτικές προβλέψεις με βάση τις δημοσκοπήσεις και του ζητούσα την εκτίμησή του για το πού θα πάει το πράγμα. Και τις περισσότερες φορές, αν όχι όλες, έπεφτε μέσα. Είχε αυτή την ικανότητα να παίζει με τους αριθμούς. Πείτε μια λέξη. Για μας είναι μια πολύ δύσκολη βραδιά. Έχουμε χάσει έναν πολύ σημαντικό σύντροφο και έναν πολύ σημαντικό άνθρωπο, όπως είπατε, ο οποίος ήταν πολύπλευρη προσωπικότητα και πολυτάλαντη. Ένα στοιχείο του ήταν και αυτό, με τις προβλέψεις ακόμα και με δεκαδικό σε ορισμένες εκλογικές μάχες του ποσοστού, αλλά είχε μια αγωνιστική διαδρομή, πολλοί τον ξέρουν και σε αυτό το τραπέζι, που νομίζω ότι έχει γράψει μια πολύ σημαντική ιστορία και είναι μια μεγάλη απώλεια. Περνάμε ένα δύσκολο βράδυ. Η τελευταία ανάμνηση που έχω από αυτόν είναι από ένα δελτίο ειδήσεων πριν από λίγο καιρό, που ήταν παρόν σε μια κινητοποίηση του ΠΑΜΕ και τραυματίστηκε, τον τραυμάτισαν οι αστυνομικές δυνάμεις σε μια συμπλοκή με τους διαδηλωτές. Και τον θυμούμε να μιλά στο βίντεο του δελτίου σαν 18χρονος. Ήταν αικίνητος μέσα και έξω από την Ελλάδα. Λοιπόν, η τελευταία του διεθνής παρουσία στην Κριμαία ήταν πριν από λίγες Νομίζω ότι είπαμε λίγα, θα ακολουθήσουν περισσότερα τις επόμενες μέρες για αυτόν. Καλησπερίζω, υποδέχομαι την κυρία Σιλβάνα Ράπτη, υποψήφια ευρωβουλευτή με την Ελιά. Καλώς ορίσατε, κυρία Ράπτη. Και ευρωβουλευτή. Τον κύριο Κώστα Ζουράρη, τον καθηγητή, τον υποψήφιο ευρωβουλευτή με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Καλώς ορίσατε. Την κυρία Μαρία Γιαννακάκη, η οποία είναι υποψήφια περιφερειάρχης και υποστηρίζεται Αττικής και υποστηρίζεται από τη Δημοκρατική Αριστερά. Και τους οικολόγους. Και τους οικολόγους πράσινους, μάλιστα. Υποδέχομαι ακόμη την κυρία Αντιγόνη Λιμπεράκη, είναι η αντιπρόεδρος της Δράσης, τη γνωρίζουμε από προηγούμενη συζήτησή μας και είναι υποψήφια ευρωβουλευτής με τις γέφυρες, με αυτό το νέο συνασπισμό, θα το πω έτσι, των φιλελεύθερων δυνάμεων. Καλώς ορίσατε, κυρία Λιμπεράκη. Και άφησα τελευταίο, αλλά με αυτόν θα ξεκινήσω τη συζήτηση, το συνηθίζω, τον κύριο Γιώργο Δελαστίκ, τον υποψήφιο ευρωβουλευτή με την ανταρσία, αλλά βασικά τον συνάδελφό μου δημοσιογράφο. Θα πάμε σε μια πολύ σύντομη διακοπή, για να έχουμε όλο το χρόνο να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Θα έχουμε και 2 ενδιαφέρουσες συνδέσεις στη διάρκεια της εκπομπής. Θα συνομιλήσουμε με 2 ανθρώπους που δεν είναι πολιτικοί και που προκάλεσε έκπληξη το γεγονός ότι μπήκαν στην πολιτική, βέβαια διεκδικώντας μικρό αξίωμα, κατά τη γνώμη μου όμως πολύ σημαντικό στην τοπική κοινωνία, το αξίωμα του Δημοτικού Συμβούλου. Ο ένας είναι ο Βαγγέλης Μαρινάκης, ο πρόεδρος του Ολυμπιακού, που κατεβαίνει για Δημοτικός Σύμβουλος με τον Γιάννη Μόραλη στον Πειραιά. Ο άλλος είναι ο Βασίλης Βασιλικός, ο γνωστός συγγραφέας, που κατεβαίνει για Δημοτικό Σύμβουλο στην Αθήνα με τον κύριο Καμίνη, με τον σημερινό δήμαρχο. Μικρή διακοπή και επανέρχομαι.
Το νούμερο 13 παρακαλώ μπορεί να περάσει για live streaming. Το 13 επαναλαμβάνω. Το νούμερο 14 παρακαλώ για downloading. Όπα. Το 13 βρε παιδιά. Το 13. Εδώ είμαι. Μια στιγμή πετάχτηκα στην τουαλέτα. Είναι κρίμα να χάσω τη σειρά μου. Λυπάμαι. Τώρα εξυπηρετώ το 14. Και το 12 κάνει ακόμα βιντεοκλήση. Πάρε καινούριο νουμεράκι και περίμενε πάλι. Ουρά στο σπίτι για το ίντερνετ. Όχι πια. Βάλε τώρα VDSL από τον ΟΤΕ για να μπορούν όλοι ταυτόχρονα να κάνουν streaming, downloading, video calling και online gaming με ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps. Γιατί το πάθος σου για γρήγορο σερφάρισμα είναι για μας έμπνευση. ΟΤΕ. Μαζί είμαστε ένα. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό στο μάρμαρο και στο μπαρούτι, από την ελιά και το λάδι στο νερό και στο μετάξι, από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί, από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα ως την Τίνο και τη Σπάρτη, παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιώς. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Θα είμαστε στον προορισμό μας σε 8 περίπου ώρες. Απολαύστε την πτήση σας. Βρει καλό στον πελάτη. Κούρεμα ή ξύρισμα, κάθισε αναπαυτικά. Όχι όπως εμείς. Και σε 5 λεπτάκια θα σε έχω έτοιμο. Κουκλάκι θα σε κάνω. Βέβαια, άμα έχει αναταράξεις και μου φύγει η κόντρα, δεν ξέρω τι θα γίνει. Καφέ? Κύριε, καφέ? Όχι, καλά είμαι. Θα ήθελες να μιλάς χωρίς να το σκέφτεσαι? Στο σπίτι σου μπορείς. Με Hold Double Play ευέλικτα. Τώρα έχεις έως 1000 λεπτά προς όλους που τα μοιράζεις όπως εσύ θες και 24 ίντερνετ μόνο από 20 ευρώ το μήνα. Ελλάς Online. Δίπλα σου κάθε μέρα. Όλη η μαγεία της φύσης σε ένα μπουκάλι. Φυσικό μεταλλικό νερό Βίκος. Από την πηγή και από την καρδιά. Εκτάκτος το Σάββατο με τη Real News. 5 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 10.000 ευρώ. Μαζί. Pixlax. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα όλες οι μεγάλες επιτυχίες τους. Και Γιούκερμαν, το συναρπαστικό μυθιστόρημα του Καραγάτσι από τις εκδόσεις της Εστίας. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Βρες το γιατρό που ψάχνεις χωρίς να ψάχνεσαι. 14784. Ο αριθμός για ραντεβού παιδί. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό στο μάρμαρο και στο μπαρούτι, από την ελιά και το λάδι στο νερό και στο μετάξι, από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί, από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα ως την Τίνο και τη Σπάρτη, παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιώς. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον.
μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Ευτυχώς, κυρία μου, με ανησυχήσατε. Για μια στιγμή νόμιζα ότι ήμουν αόρατος. Ταξί, περιμένετε. Μάλιστα. Και εμείς τι νόμιζατε ότι κάνουμε, οτοστόπ ή χαιρετάμε την παρέλαση? Εκτός και νόμιζατε ότι είμαστε στην Αγγλία, οπότε ο δρόμος πηγαίνει προς τα εκεί. So, the other way, please. Come on. Come on. Αλέξανδρε. Αλέξανδρε. Μας πήρε το ταξί. Θα ήθελες να μιλάς χωρίς να το σκέφτεσαι? Στο σπίτι σου μπορείς. Με Hold Double Play ευέλικτα. Τώρα έχεις έως 1000 λεπτά προς όλους που τα μοιράζεις όπως εσύ θες και 24 ίντερνετ μόνο από 20 ευρώ το μήνα. Ελλάς Online. Δίπλα σου κάθε μέρα. Ξεκινάμε τη συζήτησή μας. Θα ξεκινήσω με τον συνάδελφό μου, δημοσιογράφο και υποψήφιο ευρωβουλευτή με την Ανταρσία, τον κύριο Δελαστίκ. Κύριε Δελαστίκ, πώς έχετε δει την μέχρι τώρα προεκλογική περίοδο? Έγινε καθόλου συζήτηση επί της ουσίας? Στην Ελλάδα, για να είμαστε ειλικρινείς, το ζήτημα... Στη Νέα Ελλάδα ή στην Παλαιά? Νομίζω ότι δεν θα υπάρξει Νέα Ελλάδα. Μία είναι. Στην Ελλάδα, πολύ σωστά κατά την άποψή μου, ασχολούμαστε με το θέμα εάν η κυβέρνηση συνασπισμού της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ θα επιβιώσει του αποτελέσματος των ευρωεκλογών. Αυτό είναι πρωτοφανές. Ουδέποτε μέχρι τώρα οι ευρωεκλογές είχαν τέτοιο χαρακτήρα. Αυτή τη φορά είτε μας αρέσει είτε όχι, και σε πολλούς δεν αρέσει, σε άλλους ναι, έχει τέτοιο χαρακτήρα. Δεν έχει γίνει συζήτηση για την Ευρώπη. Αυτό είναι σοβαρότατη παράληψη για τον απλούστατο λόγο ότι αυτές οι ευρωεκλογές για πρώτη φορά από το 1979 που έγινε άμεση εκλογή των ευρωβουλευτών με καθολική ψηφοφορία. Αυτή τη φορά η Ευρώπη θα συνταραχθεί συθέμελα από το αποτέλεσμα των ευρωπαϊκών εκλογών. Δεν υπερβάλλω. Ξέρετε ότι δεν συνηθίζω να υπερβάλλω. Όταν φτάνουμε στο σημείο δημοσκοπικά πρώτο κόμμα στην Αγγλία να είναι το κόμμα του Νάιτζελ Φάραντζ, το κόμμα της Ανεξαρτησίας, με σύνθημα «Έξω η Βρετανία από την Ευρωπαϊκή Ένωση». Όταν στη Γαλλία έχουμε δημοσκοπικά, επαναλαμβάνω, πρώτο κόμμα τη Μαρίν Λεπέν και το Εθνικό Μέτωπο με σύνθημα «Έξω η Γαλλία από το ευρώ». Όταν στην Ιταλία... Θα σας διακόψω μόνο για να πω ότι είμαστε η μόνη χώρα στην οποία δημοσκοπικά έχουμε κάθε μέρα άλλο κόμμα πρώτο, αλλά εν πάση περιπτώσει συνεχίστε. Ακόμα και σε αυτό δηλαδή έχουμε μια δυσκολία να παρακολουθήσουμε την υπόλοιπη Ευρώπη. Στην Ιταλία το κόμμα του Μπέπε Γκρίλο που λέει για δημοψήφισμα με θέμα να μείνουμε ή όχι στο ευρώ. Το κόμμα του Σίλβιο Μπερλουσκόνη, που μπορεί ο καθένας μας να έχει άθλια εντύπωση για το πρόσωπο, την ποιότητα, το χαρακτήρα του Σίλβιο Μπερλουσκόνη. Κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί ότι είναι ένας εξαιρετικά πετυχημένος επιχειρηματίας που εκφράζει τον επιχειρηματικό κόσμο του Ιταλικού Βορρά με συντηρητικές θέσεις. Βλέπετε δηλαδή Γαλλία, Ιταλία, Αγγλία, μιλάμε για το ενδεχόμενο να είναι πρώτο ή δεύτερο ένα κόμμα που βάζει σύνθημα αποχώρησης από το ευρώ για τις δύο χώρες ή αποχώρησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την τρίτη. Αυτό είναι ένα φαινόμενο πρωτοφανές.
Δείχνει την αποξένωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τους ευρωπαϊκούς λαούς. Δείχνει επίσης κάτι άλλο. Αν προσέξουμε και τα τρία κόμματα στα οποία αναφέρθηκα μέχρι στιγμής είναι συντηρητικά. Δηλαδή, ούτε η αριστερά, ούτε η κεντροαριστερά στην Ευρώπη, μιλάω για τα μεγάλα κόμματα μετρήσιμων μεγεθών, όχι για μικρές ομάδες, δεν κατορθώνουν να εκφράσουν αυτό το αντιευρώ, κάπου αλλού μπορεί να είναι αντιέ, αίσθημα. Όταν το εκφράζουν ακροδεξιά κόμματα και εκτοξεύονται δημοσκοπικά, πιθανόν αυτό να αντανακλαστεί σε κάποιο βαθμό ικανό και στην κάλπη, τα κόμματα αυτά μεταλλάσσονται. Δεν είναι ακροδεξιά κόμματα άλλο πράγμα ένα κόμμα του 10% που έχει σύνθημα έξω το Ισλάμ και έξω οι μετανάστες και εντελώς άλλο πράγμα ένα κόμμα που φτάνει στο 30%. Πιστεύω ότι αυτές οι ευρωεκλογές σε 10 μέρες από τώρα θα ζήσουμε έναν πρωτοφανή ευρωπαϊκό σεισμό. Και σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, επίσης θα ζήσουμε έναν πολιτικό σεισμό, γιατί... Δημοσκοπικά αυτό δεν αποτυπώνεται μέχρι στιγμής. Δεν αποτυπώνεται. Ξέρετε, είμαι ένας άνθρωπος που δεν λαμβάνω πολύ σοβαρά υπόψη τις δημοσκοπήσεις. Το κρούεται ανοιχτά στήρας. Έτσι. Συμφωνούμε σε αυτό. Συμφωνούμε σε αυτό, γιατί άλλο πράγμα η δημοσκόπηση όπου ο καθένας εκφράζει ανέξοδα τη γνώμη του, του ήρθε και το λέει, και άλλο πράγμα η ψήφος. Όμως, εγώ θα υπενθυμίσω, σε όλες τις ευρωεκλογές και στις 7 ευρωεκλογικές αναμετρήσεις που έχουν γίνει στην Ελλάδα, το άθροισμα των ποσοστών Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας κυμάνθηκε από το 70% ως το 80%. 69% για να είμαι ακριβέστερος αν θέλετε. Αυτό τώρα μιλάμε για ποσοστό κάτω του 30%. Σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό το πράγμα. 30 με 70 σημαίνει ότι 40% των εδρών και των ψήφων θα πάνε σε άλλα κόμματα και είμαι πραγματικά γενναιόδωρος νομίζω όταν λέω για άθροισμα Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας στο 30%. Δεν νομίζω ότι θα είναι τέτοιο. Το λέω χάρη συζητήσεως για να μην φανεί ότι θέλω να κάνω μία μικροπολιτική αντίληψη. Να περάσω. Εδώ. Αυτό το πράγμα είναι πολιτικός σεισμός. Δεν μπορεί να μην έχει, είτε μας αρέσει είτε όχι, σοβαρότατες πολιτικές συνέπειες. Τη γνώμη μου σας την έχω πει. Δηλαδή εσείς βλέπετε ότι μπορεί την επομένη των ευρωεκλογών να συζητούμε για εθνικές κάλπες? Εγώ είμαι προσωπικά... Για πρόωρη προσφυγή στις εθνικές κάλπες? Και χωρίς κανένα στοιχείο, έχω την απόλυτη πεποίθηση ότι η κυβέρνηση θα καταρρεύσει μετά το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών της 25ης Μαρτίου, λόγω αποσύνθεσης του Πασόκ, και θα πάμε σε εθνικές εκλογές τον τέλη Ιουνίου ή αρχές Ιουλίου. Τις βλέπετε τόσο γρήγορα? Τόσο γρήγορα, μέσα στο γιατί καλοκαίρι θα υπάρξει πραγματικά αποσύνθεση του Πασόκ. Εάν το Πασόκ... Θα ήθελα να ακούσω πού ακριβώς βασίζεται αυτή σας την πρόβλεψη. Θα με ενδιέφερε. Βεβαίως. Το Πασόκ ξεκίνησε 44% το 2009. Έπεσε στο 12% το 2012. Νομίζω από κοινωνική πείρα ότι θεωρείται θαύμα να πιάσει αυτό το ποσοστό ξανά. Έτσι λοιπόν, εάν το Πασόκ πάρει, όπως όλοι περίπου λέμε, 5 με 7%, είναι ένα ποσοστό που δεν θα αντέξει η κοινοβουλευτική ομάδα του Πασόκ, ένα τέτοιο χαμηλό ποσοστό, και νομίζω ότι θα αναζητήσουν τουλάχιστον η μισή των βουλευτών, σχηματικά το λέω η μισή, δεν εννοώ κάποιο όνομα, ούτε ξέρω κανένα μυστικό, θα αναζητήσουν προσωπική διέξοδο συνέχισης της πολιτικής τους καριέρας. Η πρόκληση από τη μια του ποταμιού, από την άλλη, ξέρετε, όσο και να σας φανεί παράδοξο, της Δημάρ, η οποία λόγω της στάσης του Γιώργου Παπανδρέου μετατρέπεται σε ένα κόμμα που ενδεχομένως να αποδείξουν οι ευρωεκλογές ότι μπορεί να μετατραπεί σε κόμμα συγγενούς προέλευσης με τον ΣΥΡΙΖΑ,
και άρα πολύ πιο εύκολα συγκυβερνήτης με το ΣΥΡΙΖΑ αμέσως μετά τις εθνικές εκλογές, έστω και αν ο ΣΥΡΙΖΑ έχει αυτοδυναμία. Μπορώ να προσθέσω και εγώ μια ερώτηση. Εάν τα ποσοστά των δύο κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνηση είναι μεγαλύτερα από τα ποσοστά του ΣΥΡΙΖΑ, θα τεθεί θέμα ηγεσίας στο ΣΥΡΙΖΑ? Όχι φυσικά. Στο ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να τεθεί θέμα ηγεσίας, για τον απλούστατο λόγο ότι εδώ το θέμα είναι, θα είναι μεγαλύτερο το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ. Μιλήσατε, κύριε Μουσουρούλη, για το άθροισμα. Το άθροισμα. Ναι, γιατί αυτό με οδηγεί σε ερώτηση προς εσάς. Μπορώ να το βελτιώσω κιόλας, να πω αν η Νέα Δημοκρατία έχει συντριπτικά μεγαλύτερο ποσοστό από το ποσοστό, θα τεθεί θέμα ηγεσίας στο ΣΥΡΙΖΑ? Τώρα αυτό είναι άλλο. Γιατί πάρτε και τις δύο εκδοχές. Η προηγούμενη τοποθέτησή σας ήταν πιο αμυντική. Ερώτηση είναι. Έτσι. Γιατί να πέσει η κυβέρνηση και να μην αλλάξει ο αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ, αν το αποτέλεσμα είναι αρνητικό για εκείνον? Ότι για να είναι το άθροισμα μεγαλύτερο από το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ σημαίνει. Χάσει, κερδίσει δηλαδή ο κ. Τσίπρας μένει. Αυτό απαντάτε? Όχι, κάθε άλλο. Εγώ λέω ότι για να είναι το άθροισμα ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας υπέρτερο του ΣΥΡΙΖΑ, σημαίνει ότι η Νέα Δημοκρατία υστερεί 4, 5, 6 μονάδες από τον ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είπαμε πόσο υπέρτερο θα είναι. Μία μονάδα να μεγαλύτερο είναι. Πάντως. Εσείς λέτε το εξής, ότι χάσει, κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ, παραμένει. Πάντως δεν θα το αποφασίσει αυτό ο κύριος Δελαστίκ. Για να μην επιμείνετε στα ερωτήματα. Άλλωστε ο κύριος Δελαστίκ εκπροσωπεί στη συζήτησή μας άλλο πολιτικό σχηματισμό. Την ανταρσία. Τώρα θέλω. Πάμε με εμπιστοσύνη πάνω στην πείρα του και πάνω έτσι στη διορατική του ματιά. Και εγώ από την απάντησή του κατάλαβα ότι είναι σωστό το δίλημμα το οποίο τίθεται εκ των πραγμάτων. Ο εταίρος του κυβερνητικού συνασπισμού που λέγεται ΠΑΣΟΚ πρέπει άρα τίθεται το δίλημμα. Στηριχθεί. Μην το ακούω και από εσάς, κυρία Ράφτη, αυτό το περί διλήμματος. Γιατί το δίλημμα εμπεριέχει μία απειλή για τον ψηφοφόρο. Εδώ δεν υπάρχει καμία απειλή για τον ψηφοφόρο. Δεν νιώθω καθόλου απειλή. Εγώ νιώθω ότι περιγράφεται το ΤΕ με ΑΙ μια κατάσταση. Εσείς απειλείτε τους εαυτούς σας. Όχι, αν με αφήσετε. Δεν θα σας αφήσω, θα θέσω το ερώτημα και θα σας αφήσω μετά. Αν με αφήνετε δεν μπορώ να κάνω κάτι. Θα θέσω το ερώτημα. Τώρα μην παίξουμε με τα λόγια, να παίξουμε με την ουσία. Εδώ είναι προφανές ότι αν υπάρξει μια εκλογική ήττα για το ΠΑΣΟΚ σαν αυτήν για την οποία μίλησε ο κύριος Δελαστίκ. Εγώ θεωρώ ότι δεν θα υπάρξει. Το φαντάζομαι. Αν δεν το θεωρούσατε, δεν θα δίνατε αυτή τη μάχη, αυτό τον αγώνα. Αν όμως υπάρξει, γιατί το δίλημμα αναφέρεται σε αυτή την πιθανότητα, στην πιθανότητα να υπάρξει μια εκλογική ήττα, θα έχετε κάθε λόγο να θέλετε να μείνει όρθια η κυβέρνηση και εσείς προστατευμένοι στο κυβερνητικό περιβάλλον, αναμένοντας να βελτιώσετε την εικόνα σας. Άρα και δεν θα θέλετε, να αυτοκτονήσετε εντός μηνός. Δηλαδή στις αρχές Ιουνίου, τέλη Ιουνίου, που είπε ο κύριος Δελαστίκ. Είναι το αυτονόητο πολιτικά. Δεν μπορεί μετά από 30 χρόνια στο πολιτικό ρεπορτάζ να με πείσετε ότι θα έχετε χάσει και θα επιδιώκετε να πέσει η κυβέρνηση στην οποία μετέχετε και να πάτε σε εκλογές να διαλυθείτε. Μα δεν πού είναι το δίλημμα λοιπόν? Ποιο δίλημμα θέσατε? Και σε ποιον? Περιγράφουμε μια κατάσταση, περιγράφουμε αυτό που σκεφτόμαστε όλοι. Όλοι ανεξαρτήτως του πού είμαστε τοποθετημένοι πολιτικά. Το χαρακτηρίσατε δίλημμα, κυρία Ράφτη. Να βγάλω το χαρακτηρισμό. Να βγάλω το χαρακτηρισμό. Υπάρχει μια κατάσταση. Γιατί εγώ το θεωρώ πολιτική αυτοκτονία αυτό και όχι δίλημμα. Λέω το εξής. Όλοι μας σκεφτόμαστε ανεξαρτήτως πολιτικής τοποθετήσεως. Εάν δεν πάει καλά η Ελιά και το Πασόκ, τι θα γίνει άραγε? Μην μου πείτε ότι δεν το σκεφτόμαστε όλοι. Αυτό λοιπόν περιγράφεται το ΤΕ με ΑΙ, ξαναλέω, στην κουβέντα. Αν σας το πω ότι δεν το σκεφτόμαστε όλοι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αυτό σημαίνει ότι είμαστε, πιστεύω ότι πραγματικά εάν δεν τίθεται αυτό σαν σκέψη ή σαν κουβέντα, τότε υπάρχει μία έτσι βεβαιότητα και χαίρομαι γι' αυτό ότι θα πάμε καλά.
Πάντως το δίλημμα, συγγνώμη, τα διλήμματα που λέμε. Δεν μπορώ να τις παρακολουθήσω. Τα διλήμματα όμως που είπε ο κύριος Δελαστίκη το βάζουν τα ίδια τα στελέχη του Πασόκ. Και οι δηλώσεις Βενιζέλου και οι δηλώσεις του κυρίου Γρηγοράκου εκεί οδηγούν. Τώρα βεβαίως αν επαληθευτεί η πρόβλεψή του ότι θα πάμε γρήγορα σε εθνικές εκλογές, αυτό δεν ξέρω, δεν μπορώ να το πω. Κυρία Σπανού, ή θα προσπαθήσουν να διατηρήσουν. Ένα λεπτό κυρία Ράτη. Πώς δεν μπορείτε να το πείτε κυρία Σπανού, με συγχωρείτε. Ο αρχηγός σας μας λέει στις 26 φεύγουν. Εδώ ο κύριος Δελαστίκ έδωσε και τράτο ένα μήνα μέχρι τις αρχές Ιουλίου. Ο αρχηγός σας μας λέει ότι στις 26 φεύγουν. Όταν λέμε φεύγουν, εννοούμε ότι πυροδοτούνται τέτοιες εξελίξεις που να είναι να υλοποιηθεί αυτό που λέει ο κύριος Δελαστίκ, ότι θα αναγκαστούν να προσφύγουν στις κάλπες. Ναι, όντως, είναι το πιο πιθανό. Από εκεί και πέρα θα το δούμε. Πάντως, όχι, το δίλημμα είναι τα στελέχη του Πασόκ έθεσαν μόνοι τους τα διλήμματα. Αυτό προσπαθώ να σας πω. Δεν βγήκαν από μόνοι. Πείτε μου, σας παρακαλώ, γιατί το θεωρείτε πιθανό? Εδώ έχουμε ζήσει τα τελευταία χρόνια κυβέρνηση να χάνει ευρωεκλογές και να κερδίζει τις επόμενες εθνικές εκλογές. Γιατί θα πρέπει να παραιτηθεί μια κυβέρνηση που θα χάσει τις ευρωεκλογές? Κοιτάξτε, οι εκλογές αυτές δεν είναι ίδιες με άλλες εκλογές. Νομίζω το ξέρουμε. Δεν είναι ίδιες. Παίρνουν αντικειμενικά δημοψηφιστικό χαρακτήρα λόγω της οξύτητας των κοινωνικών προβλημάτων. Δηλαδή, ο άνθρωπος που βγαίνει να ψηφίσει, και το είπατε κι εσείς, μπορεί να ασχοληθεί λιγότερο με τα ζητήματα της Ευρώπης. Αυτό όμως που λέτε μπορεί να επιβεβαιωθεί μόνο από το εκλογικό αποτέλεσμα. Βεβαίως. Αν είναι πολύ καθαρό. Αν δεν είναι πολύ καθαρό και είναι σαν αυτά που βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις του τελευταίου διαστήματος. Εγώ δεν τις πιστεύω τις δημοσκοπήσεις και το λέω γιατί ξέρουμε και οι ίδιοι οι δημοσκόποι λένε ότι ελάχιστοι άνθρωποι, είναι πολύ επισφαλές το δείγμα, ελάχιστοι άνθρωποι απαντούν. Είναι πάρα πολύ μεγάλος ο αριθμός των αναποφασίστων και άρα πιστεύω ότι ο περισσότερος από αυτούς όταν πάνε στην κάλπη τέλος πάντων θα τοποθετηθούν αναλόγως. Δηλαδή η εκτίμηση δική μας είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι πρώτο κόμμα και με σαφή διαφορά. Θα το δείξει βέβαια. Οι εκλογές είναι η καλύτερη δημοσκόπηση. Εσείς που βάζετε τον πύχη για να υπάρξουν εξελίξεις, δηλαδή ο Τσίπρας στο πρόεδρο της Δημοκρατίας θα πάει και με ποιο ποσοστό, με ποια ποσοστιαία διαφορά? Κοιτάξτε, δεν μπορώ να σας πω συγκεκριμένο αριθμό. Θα σας λέω όμως ότι θα είναι σαφής η διαφορά και επομένως θα υπάρξει πρόβλημα αντικειμενικά. Όχι γιατί θα το βάλει ο κύριος Τσίπρας, αλλά γιατί θα μπει και αντικειμενικά από την Κυρία Βόζεμπεργκ, τι λέτε? Κύριε Χατζηνικολάου, καταρχάς η πρώτη μου προσέγγιση είναι ότι δημοψηφιστικό χαρακτήρα έχουν οι εκλογές επειδή τον βάζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν έχουν δημοψηφιστικό χαρακτήρα. Αυτό εξαρτάται όμως και από το αποτέλεσμα που θα προκύψει. Οπωσδήποτε. Αλλά ενώ όλη η Ευρώπη συζητά για τις ευρωεκλογές, όλη η Ευρώπη κοιτάει με πολύ μεγάλα ερωτηματικά το αυξανόμενο κύμα του ευρωσκεπτικισμού, στο οποίο αναφέρθηκε και ο κύριος Δελαστίκ και είναι πραγματικό γεγονός και σε μεγάλο βαθμό χαρακτηρίζει τα άκρα τα οποία έχουν αυξηθεί μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς συζητούμε... στο Νότο γίνονται ανάλογες συζητήσεις με αυτές που γίνονται και στην Ελλάδα. Αλλά η κυρία Λεπέν, παραδείγματος χάρη, δεν είπε μόνο ότι ελάτε να γίνουμε περισσότεροι για να πολεμήσουμε την Ευρωζώνη, αλλά και για να πολεμήσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να αναχαιτήσουμε τη διεύρυνσή της, είπε. Και μάλιστα είπε σε μια συνέντευξή της που διάβαζα προχτές, είναι χαρακτηριστική η προσωπικότητα αυτή, ενώ έχει 5 βουλευτές, να τους κάνουμε, λέει, 15 στην επόμενη Βουλή. Αυτός λοιπόν για την Ελλάδα, κύριε Χατζηνικολάου, κατά την άποψή μου, είναι ο πρώτος ορατός κίνδυνος. Η αύξηση των ευρωσκεπτικιστών. Διότι οι έρευνες που έχουν γίνει εδώ στην χώρα μας, και δεν μιλώ για τα δημοψηφίσματα, για τις δημοσκοπήσεις που αφορούν στα κόμματα, όπου εκεί πράγματι πολλοί δεν απαντούν, πολλοί επιλέγουν ένα άλλο κόμμα το οποίο δεν καταονομάζουν. Μιλάω για τις μετρήσεις που αφορούν στο εντός ή εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, εντός ή εκτός Ευρωζώνης. Εκεί, γνωρίζετε εσείς τα αποτελέσματα των ερευνών, είναι συντριπτική η πλειονότητα των συμπολιτών μας που θέλει να παραμείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι τόσο συντριπτική όσο πριν από 1-2 χρόνια. Σίγουρα συγκρίσιμα έχει πέσει, αλλά είναι πλειοψηφικό το ρεύμα αυτό, που σημαίνει ότι θέλουμε την Ευρώπη... Πλειοψηφία είναι, ρεύμα δεν είναι πια. Μάλλον μαζεύεται αυτό, δεν μεγαλώνει, μαζεύεται. Με έναν αστερίσκο, κύριε Χατζηνικολάου, επειδή υπάρχουν αμφισβητήσεις για το κατά πόσον η Ευρωπαϊκή Ένωση ανταποκρίθηκε στην αποστολή της. Και εκεί όλοι ασκούμε κριτική. Και ίσως αυτό είναι το στίχημα της επόμενης μέρας. Εγώ θέλω να αντιλέξω στην παράμετρο που έβαλε ο κύριος Δελαστίκ, την ανάλυση του οποίου πάντα παρακολουθώ.
σε σχέση με τον σεισμό που υποθέτει ότι μπορεί να έρθει την επόμενη μέρα. Εγώ θα σας πω ότι το αντίθετο πρέπει να συμβεί, αλλά για να μην συμβεί θα πρέπει να ενημερωθούν οι πολίτες στις περιοδίες που κάνουμε, διότι τώρα υπάρχει για πρώτη φορά ο Σταυρός Προτίμησης και γνωρίζετε ότι θα επιλεγούν και πρόσωπα από τους πολίτες. Υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση πια ψηφοφόρου υποψηφίου. Οι πολίτες είναι ανενημέρωτοι, κύριε Χατζηνικολάου, χωρίς δική τους ευθύνη σε κάποιο βαθμό. Δεν έχουν καταλάβει το success story, εννοείται. Θα σας πω ότι δεν έχουν καταλάβει. Δεν έχουν καταλάβει ότι ψηφίζουν με Σταυρό Προτίμησης. Δεν έχουν καταλάβει ότι είναι ένα ψηφοδέλτιο σε όλη την επικράτεια. Δεν έχουν καταλάβει ότι με την ισχύ της συνθήκης της Λισαβόνας εδώ και 2 χρόνια είναι άλλη η παρεμβατική δυναμική που μπορεί να ασκήσει κάθε χώρα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και σε κάθε περίπτωση, εγώ ξέρετε ότι δεν έχω υιοθετήσει ποτέ success story και πηχιαίους τίτλους και θριαμβολογίες. Δεν με αφορά. Εγώ όμως αναγνωρίζω ότι έχουν γίνει πολύ σημαντικά, κατά την άποψή μου, θετικά βήματα από την κυβέρνηση για να οδηγηθούμε σε έξοδο από την κρίση. Και σε αυτό το σημείο, στην πρώτη μου προσέγγιση, θα σας πω ότι θεωρώ ότι δεν ωφελεί τη χώρα να συγκρίνουμε με εθνικό πρόσημο τις ευρωεκλογές αυτές. Είναι απόλυτα διακριτές εκλογές, αναμφίβολα θα παραγάγουν πολιτικά συμπεράσματα, τα οποία θα εκτιμηθούν, αλλά με ποια λογική θα φύγει η κυβέρνηση την επόμενη μέρα? Με ποια λογική θα προκαλέσει κάποιος εκλογές? Ο ελληνικός λαός θέλει εκλογική αναμέτρηση? Έχει γίνει κάποια τέτοια μέτρηση? Θέλει περιπέτεια την επόμενη μέρα? Δεν αντιλαμβάνονται εκείνοι που το λένε ότι αν μη τι άλλο αναχαιτίζεται μια επενδυτική προοπτική που έχει ανοίξει, είτε το θέλουμε είτε όχι? Δεν συμφέρει αυτό τον τόπο μας? Τι λέτε, κυρία Ράπτη? Λέω το εξής, ότι οι ευρωεκλογές είναι πάρα πολύ σημαντικές και πρέπει να το πούμε στον κόσμο, να το κάνουμε ξεκάθαρο, για ένα πολύ απλό λόγο. Γιατί πλέον το 85% της νομοθεσίας παράγεται στο Ευρωκοινοβούλιο. Ο νόμος ο οποίος παράγεται στο Ευρωκοινοβούλιο σήμερα έρχεται μετά στην Ελλάδα, μπαίνει στο σπίτι μας χωρίς να μας χτυπήσει την πόρτα και εγκαθίσταται στη ζωή μας. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία να κάνουμε επιλογές με τις οποίες θα μπορούμε πραγματικά να ζήσουμε καλά τα επόμενα χρόνια. Και αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Αυτό δεν έχει να κάνει ούτε με τις εθνικές, ούτε με τις δημοτικές, ούτε με τις περιφερειακές εκλογές. Έχει να κάνει με τη ζωή μας. Ταυτοχρόνως όμως το αποτέλεσμα πρέπει να ειδωθεί και συνδυαστικά. Γιατί? Διότι μία νομοθεσία η οποία αποφασίζεται στο Ευρωκοινοβούλιο, για να λειτουργήσει και να φτάσει η ωφέλειά της σε εμάς, πρέπει να λειτουργεί, να σχεδιάζει σωστά η περιφέρεια και να έχεις έναν ευέλικτο, αποτελεσματικό Δήμο. Ένα παράδειγμα είναι η εγγύηση για την νεολαία. Ένας θεσμός ο οποίος δουλεύτηκε 4 χρόνια, είχα τη χαρά και την τιμή να είμαι εισηγήτρια από την πλευρά των σοσιαλιστών στο Ευρωκοινοβούλιο και άρχισε να τρέχει στη χώρα μας από 1η Γενάρη του 2014. Αυτό είναι ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα, το οποίο εάν οι περιφέρειες δεν σχεδιάσουν και οι δήμοι δεν εξατομικεύσουν, δεν θα μπορέσει να φτάσει στο παιδί, το νέο που θέλει να βρει δουλειά. Και γι' αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα έχουμε νέους στόχους την επόμενη πενταετία. Ο πρώτος στόχος είναι να αυξηθεί το κονδύλι, διότι από 6 δις που είναι ελάχιστα χρήματα για 7 χρόνια, η Διεθνής Οργάνωση Εργασίας λέει ότι πρέπει να πάμε στα 20 δις. Και από τα 25 χρόνια που είναι το ηλικιακό όριο για τους νέους που μπορούν να πάρουν μέρος στο πρόγραμμα, να φτάσουμε στα 30 χρόνια. Σας λέω συγκεκριμένα πράγματα, γιατί πέρα από τις κουβέντες και τις εκτιμήσεις για τα αποτελέσματα, πρέπει ο κόσμος να ξέρει ότι στις ευρωεκλογές ψηφίζει για τη ζωή του, για το πρόβλημά του, για τον άνεργο που έχει στο σπίτι, για την μικρομεσαία επιχείρηση που πρέπει να χρηματοδοτηθεί και που ήδη έχει ξεκινήσει σχετική εργασία και νομοθεσία με οδηγίες και κανονισμούς στο προηγούμενο Ευρωκοινοβούλιο. Πρέπει αυτά να τα πούμε στον κόσμο, γιατί καλή είναι η κουβέντα και οι εντυπώσεις και οι αντεκκλήσεις που έχουν και τη χάρη τους, αλλά πρέπει να πάμε και στα ζητήματα της ουσίας που αφορούν αυτές τις ευρωεκλογές. Ο κύριος Χρυσόγονος. Τα ζητήματα της ουσίας είναι ότι αυτή τη στιγμή ακολουθούμε ένα μνημονιακό πρόγραμμα που μας το έχουν επιβάλει άλλοι και το οποίο οδηγεί την ελληνική κοινωνία σε αργό θάνατο. Κοιτάμε νούμερα σε ευρώ, νούμερα σε ποσοστά. Δεν είδατε τον αργό θάνατο, γιατί εγώ βλέπω γρήγορο θάνατο. Ο αργός εγώ θάνατος... βλέπω ότι μέσα σε 2 χρόνια η ανεργία ταβάνωσε,
Το 1 τρίτο των μικρομεσαίων επιχειρήσεων έχει κλείσει. Δυστυχώς. Βλέπω τις τράπεζες να παραμένουν με κλειστές τις βρύσες και να μην τροφοδοτούν. Δυστυχώς, κύριε Χατζηνικολάου, δεν αναφέρομαι σε νούμερα εκφρασμένα σε χρήματα. Ο σοφός πρόγονός μας Πρωταγόρας έλεγε ότι πάντων χρημάτων μέτρων άνθρωπος. Ο άσοφος, επιτρέψτε μου την έκφραση, υπουργός οικονομικών μας, λέει ότι τα ιερά και τα όσια του έθνους είναι το χρήμα, το ευρώ. Αναφέρομαι σε νούμερα σε ανθρώπους. Το 2008 είχαμε 118.000... Για να καταλάβετε πόσο διαφορετικά βλέπουν οι συμπολίτες μας αυτά που λέμε εδώ, από ό,τι τα ακούμε εμείς οι ίδιοι, που είμαστε εθισμένοι στην πολιτική κουβέντα, στα πάνελ και στα κανάλια κλπ. Ξέρετε ποιο είναι το μήνυμα που μου έχει έρθει πιο έντονα από τους τηλεθεατές μας? Ότι αν γίνουν εκλογές τέλη Ιουνίου, αρχές Ιουλίου, που είπε ο κύριος Δελαστίκ, θα πάθουμε ζημιά στον τουρισμό. Και είμαστε σε πολύ άσχημη στιγμή για να πάθουμε τη ζημιά στον τουρισμό στα μέσα του καλοκαιριού. Σας λέω ένα μήνυμα που μου ήρθε από 10 διαφορετικούς ανθρώπους. Πάρα πολύ σωστή και ρεαλιστική παρατήρηση. Ακούστε λοιπόν ποια είναι η μεγάλη εικόνα. Και έτσι κι αλλιώς για να πούμε και παρακάτω. Ακούστε ποια είναι η μεγάλη εικόνα. Η μεγάλη εικόνα είναι το 2008 είχαμε 118.000 γεννήσεις. Έκτοτε πέφτουν κάθε χρόνο σταθερά. Το 2012 ήταν 100.000. Αντιθέτως, το 2008 είχαμε 107.000 θανάτους, το 2012 είχαμε 117.000. Τα νέα παιδιά, τα νέα ζευγάρια δεν μπορούν να υποστηρίξουν οικονομικά την γέννηση και ανατροφή παιδιών. Απ' την άλλη μεριά, η κατάρρευση της δημόσιας υγείας και της κοινωνικής ασφάλισης σημαίνει ότι αυξάνεται διαρκώς η θνησιμότητα. Αν σε αυτά προσθέσετε και τη μετανάστευση, θα δείτε ότι πάμε σε πληθυσμιακή βόμβα, σε πληθυσμιακή αποψήλωση. Αυτό είναι η μεγάλη εικόνα. Αυτό είναι το μακροπρόθεσμο που πρέπει να δούμε. Αντί να φτιάχνουν μεσοπρόθεσμα δημοσιονομικής προσαρμογής, που είναι και γεμάτα με εσφαλμένες παραδοχές και εκ των υστέρων αποκαλύπτονται και τα λάθη και δήθεν απολογείται το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, θα έπρεπε να φτιάξουν ένα μακροπρόθεσμο για τους ανθρώπους. Ένα μόνο στοιχείο, επιτρέπεται 10 δευτερόλεπτα. Αξίζει για τη συζήτησή μας. Από το 2009 ως το 2013 συμπεριλαμβανόμενο, το ΑΕΠ της χώρας μας, της Ελλάδας, έπεσε κατά 21%. Στο ίδιο χρονικό διάστημα, το ΑΕΠ της Πορτογαλίας, αναφέρομαι σε χώρα που είναι υποκαθεστώς μνημονίου, μειώθηκε λιγότερο από 2%. Το ΑΕΠ της Ιρλανδίας, που είναι η τρίτη χώρα που είναι σε μνημόνιο, αυξήθηκε κατά σχεδόν 2%. Ερωτώ, ποιος φταίει που σε εμάς μειώθηκε το ΑΕΠ 21%, 10 φορές περισσότερο? Αν μου επιτρέπετε, μπορώ να κάνω δύο σχόλια. Το ένα σχόλιο είναι ότι η δημογραφία δεν μετράει ακριβώς έτσι. Για τους υποψηφίους του ΣΥΡΙΖΑ που με κοιτάνε περίεργα. Αστιεύομαι. Μου το είπαν σε μια εκπομπή ότι... Ανεξάρτητα τη δημογραφία, γιατί μπορεί να έχει αύξηση των θανάτων, αλλά να έχει παραταθεί το όριο ζωής και να πεθάνουν πιο πολύ λίγο αργότερα. Δηλαδή, αυτό θέλω να πω, δεν είναι ασφαλής αριθμός. Πρέπει να το δείτε λίγο πιο μακροσκοπικά. Το σημαντικό όμως που πρέπει να μας ενδιαφέρει εδώ είναι ότι έχουν δίκιο όσοι στο τραπέζι μίλησαν ότι θα αυξηθεί ο ευρωσκεπτικισμός και οι ομάδες που θα έχουν μια πιο αρνητική έως πολύ αρνητική. Αλλά επιτρέψτε μου να σας πω, την απόφαση μιας χώρας για το αν θα μείνει στο ευρώ ή όχι, αν θα μείνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή όχι, δεν την παίρνει η ομάδα των ευρωβουλευτών της. Την παίρνει η κυβέρνησή της. Και για αυτές τις αποφάσεις ψηφίζουμε κυβέρνηση. Για παράδειγμα, δημοσιεύματα σαν το σημερινό των Financial Times, τον ευρωσκεπτικισμό μάλλον τον φουντώνουν. Κοιτάξτε, όταν βλέπει κανείς δηλαδή. Υπάρχουν πολλές αναγνώσεις. Έχετε δίκιο σε αυτό. Έχετε δίκιο σε αυτό. Το παρεμβατικό ρόλο στα εσωτερικά μας πολιτικά πράγματα. Νομίζω ότι αυτό δεν είναι η Ευρώπη που ονειρεύεται. Είναι θέμα, οπωσδήποτε αυτή δεν είναι η Ευρώπη που ονειρευόμαστε. Και εμείς οι γέφυρες το αναγνωρίζουμε και γι' αυτό, ενώ είμαστε πολύ φιλοευρωπαίοι, πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνουν πολύ μεγάλες αλλαγές επί των δημοκρατικότερων και προς την κατεύθυνση μεγαλύτερης αλληλεγγύης και μεγαλύτερης ανάπτυξης στην Ευρώπη. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι για όλα τα δεινά τα οποία αντιμετωπίζουμε σήμερα στην Ελλάδα φταίνε αποκλειστικά και μόνο οι Ευρωπαίοι ή οι παρεμβατικοί άνθρωποι της Τρόικας, οι οποίοι δεν πολύ ξέρουν και την κατάσταση κλπ. Γιατί, αν μου επιτρέπετε, μια άλλη ανάγνωση του ίδιου δημοσιεύματος που λέτε στον Financial Times σήμερα, είναι ότι μέσα στην αδυναμία του πολιτικού συστήματος να πάρει αποφάσεις και να συνεννοηθεί
και εγκαίρως να αντιμετωπίσει την κρίση, βρεθήκαμε να σέρνουμε την κατάσταση και από τη δικιά μας την πλευρά, και αυτό, αν θέλετε, είναι η επιτομή του ελληνικού προβλήματος. Γιατί το πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας, δεν έχουμε καμιά τρομερή οικονομία, αλλά το μεγάλο πρόβλημα της κατάρρευσης δεν είναι η αδυναμία της οικονομίας μας. Τον Μπαρόζο σε ρόλο Φρυδερίκης να επιλέγει τον επόμενο πρωθυπουργό. Τον είχατε φανταστεί ποτέ? Εγώ όχι. Σε καμία περίπτωση. Δεν μπορούσε στο μυαλό μου να χωρέσει ότι ο Μπαρόζο μπορεί να είναι αυτός που διαλέγει τον επόμενο πρωθυπουργό. Και γι' αυτό οι ευρωεκλογές, για έναν παραπάνω λόγο από αυτό που ξεκίνησε να λέει η κυρία Ράπτη και μετά κολυμπήσαμε λίγο στους αριθμούς και στα προγράμματα, εκτός ότι το 85% της νομοθεσίας της εθνικής συνδέεται και επηρεάζεται από την ευρωπαϊκή, είναι ότι σε αυτό το επόμενο Ευρωκοινοβούλιο θα ψηφίζεται ο πρόεδρος της Κομισιόν και δεν θα είναι διορισμένος με βάση την ισορροπία δύναμης των μεγάλων κρατών. Και αυτό είναι ένα όφελος που δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε. Θα σας δώσω το λόγο, παρακαλώ. Παρακαλώ, δεν έχω τελειώσει με την κυρία Λιμπεράκη. Ένας φίλος στο διαδίκτυο μου λέει, ρώτησε την κυρία Λιμπεράκη, πόσο μακριά είμαστε από την Ευρωπαϊκή Ένωση του Σμιτ, του Ντεγκόλ, του Κωνσταντίνου Καραμανλή, όλων αυτών των προσωπικότητων. Είμαστε μακριά από εκείνη την Ευρωπαϊκή Ένωση που είχε όραμα για τον εαυτό της και έβλεπε την πορεία της σαν το ποδήλατο του Ντελόρ, που κάνει συνέχεια πετάλι και προχωράς για να μην πέσεις, γιατί αν σταματήσεις να κάνεις πετάλι, πέφτεις και γυρνάς πίσω κουτσένοντας. Έχω και ένα κακό ερώτημα για εσάς. Αν μου επιτρέπετε, ο Γκίφερ Χόφστατ είναι ίσως ο πιο οραματικός και φιλοευρωπαίος ηγέτης. Αυτός που πιστεύει πιο πολύ στην αλληλεγγύη, και χαίρομαι πάρα πολύ που οι γέφυρες είναι το κόμμα στην Ελλάδα. Έχω ένα πολύ κακό ερώτημα για εσάς, το οποίο προέρχεται από τη φιλολογία της εποχής. Λέει, για ρωτήστε την κυρία Λιμπεράκη. Ο φίλος που το στέλνει δεν έχει καταλάβει καλά προφανώς τι είναι το νέο σχήμα, οι γέφυρες. Πρέπει να πείτε μια κουβέντα γι' αυτό. Λέει όμως, για ρωτήστε την, οι γέφυρες της κυρίας Λιμπεράκη σε ποιο ποτάμι βρίσκονται και ποιος εργολάβος τις έφτιαξε? Μπορώ να σας πω με μεγάλη χαρά ότι οι γέφυρες είναι μια πρώτη προσπάθεια να δείξουμε στην πράξη ότι κατανοούμε ότι χωρίς συνεννόηση μεταξύ των διαφόρων ομάδων του πολιτικού συστήματος δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και βέβαια, εμείς δεν χρειαζόμαστε γέφυρα για να συνεννοηθούμε με τη δημιουργία ξανά. Είμαστε πολύ κοντά. Αλλά χρειαζόμαστε γέφυρες για να συνεννοηθούμε ευρύτερα και να ανασυνθέσουμε το χώρο του φιλελεύθερου κέντρου που τον χρειάζεται η χώρα μας. Μάλιστα. Τον χρειάζεται για να κάνουμε μεταρρυθμίσεις και να βγούμε από την κρίση. Επειδή έγινε η αναφορά στη μεγάλη εικόνα, θέλω να θυμίσω ότι τα τελευταία χρόνια... Με συγχωρείτε, απλώς με ρωτούν πολλοί φίλοι τι εννοώ όταν λέω Μπαρόζο σε ρόλο Φρυδερίκης. Αν διαβάσετε το δημοσίευμα των Financial Times, θα δείτε ότι το όνομα Παπαδήμος για την πρωθυπουργία της κυβέρνησης εκείνης έπεσε από τον κύριο Μπαρόζο. Είναι ακριβές και λέω ότι, μια και αναφέρατε και τον κύριο Παπαδήμο, τα τελευταία χρόνια, σε ελάχιστα χρόνια, άλλαξαν πολλές κυβερνήσεις. Αν θυμηθούμε πόσο γρήγορα έχουμε τη μετάβαση από τον Καραμανλή στον Παπανδρέου, από τον Παπανδρέου στον Παπαδήμο και μετά στο Σαμαρά. Δεν έγινε κανένα σεισμός με την αλλαγή όλων αυτών των κυβερνήσεων. Παραμένουμε στην Ελλάδα της μιζέριας, της εξαθλίωσης και της φτώχειας και θα παραμείνουμε σε αυτήν, κατά τη γνώμη μας, εάν οι εργαζόμενοι εγκλωβιστούν για μια ακόμα φορά στο δίλημμα ποιος θα έρθει πρώτος, ο Σαμαράς ή ο Τσίπρας, δηλαδή στην επανάληψη ενός έργου που το ζήσαμε 30 χρόνια στην Ελλάδα με το Πασόκ δεξιά, οι οποίοι αφού κυβέρνησαν ως σκοτάδι και φως αντιπαρατεθόμενοι, τελικά κυβέρνησαν και μαζί. Τι θυμηθείτε? Λέω για να μην... το ίδιο έργο επαναλαμβάνεται, το θέμα είναι να μην χάσουμε άλλα 30 χρόνια. Λέω λοιπόν ότι αυτό το υποτιθέμενο ντέρμπι, ποιος θα έρθει πρώτος, ξεχνά κάποιον που στις 26 θα είναι εδώ έτσι κι αλλιώς και μάλιστα όχι απλά θα είναι ούτως ή άλλως εδώ, αλλά θα είναι σταθερός και ακλόνητος όσο συνεχίζεται να σκέφτεται ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου με όρους ντέρμπι. Και αυτός είναι ο πραγματικός αντίπαλος των εργαζομένων. Είναι οι μονοπωλιακοί όμιλοι που κρατούν τα κλειδιά της οικονομίας, οι οποίοι είτε είναι πρώτος ο κύριος Τσίπρας, είτε είναι πρώτος ο κύριος Σαμαράς. Δεν τους ενδιαφέρει, θα παίρνουν, θα σας πω τι κάνουν. Καταρχάς δεν είναι ενιαίοι σε αυτό.
Δεν έχουν, δηλαδή, αν δείτε και τα μέσα, δεν είναι ενιαία στις προτιμήσεις. Είναι άλλοι όμιλοι έτσι και άλλοι γιουδέτσι. Όχι μόνο αυτό. Ναι. Μπορώ να αναφέρω ποια μέσα στηρίζουν τη μια πλευρά και τη μια την άλλη, αλλά δεν έχει τόση σημασία. Αυτό γινόταν πάντα. Το θέμα είναι το εξής, ότι ο εργαζόμενος θα έχει απέναντί του στις 26 τις ίδιες απειλές απόλυσης, τις ίδιες απειλές από τραπεζικούς ομίλους ότι θα πάνε σε συμβάσεις από μηδενική βάση, τις ίδιες απειλές ότι ο εργαζόμενος που δουλεύει 5 μήνες στα βάουτσερ πρέπει να σκύψει το κεφάλι για να τον πάρουν άλλους 5 μήνες. Και αυτό συμβαίνει και στην ναυτιλία και στον τουρισμό και στις τράπεζες. Και από αυτή την άποψη πρέπει ο εργαζόμενος να δει τον πραγματικό του αντίπαλο. Ο πραγματικός του αντίπαλος ζητά θυσίες στο βωμό του κέρδους, όχι μόνο στην Ελλάδα. Δεν είναι ελληνική πρωτοτυπία αυτό. Τη ζητά και στη Γαλλία και στη Βρετανία και στην Γερμανία. Δεν είναι πολιτική της Μέρκελ. Την εφαρμόζει ο Ολάντ, για παράδειγμα, τον οποίο στήριξε ο Τσίπρας και ο Μελανσόν στο δεύτερο γύρο των γαλλικών εκλογών. Ο Λανδρέου τον αποκαλούσε. Τον είπε ο Λανδρέου μετά. Όταν όμως ήταν ο δεύτερος γύρος, ο Μελανσόν και ο Τσίπρας στήριζαν Ολάντ. Και λέγαν το νέο αέρα. Διαβάστε και την Αυγή της. Πάντως σας λέω ότι ακόμα στο περιβάλλον Ολάντ το όνομα Τσίπρας δεν ακούγεται πολύ καλά. Ναι, τώρα όμως. Και λέω ότι αντίστοιχα... Θυμάστε καλό όσους με στήριξαν να πολεμήσουν για την επόμενη Κυριακή σαν να επρόκειτο για εμένα. Αν μπορείτε, ακριβώς αυτή ήταν... Αν μπορείτε, για να ολοκληρώσω, λέω το εξής. Αν δούμε λοιπόν αυτή την πολιτική, επειδή εφαρμόζεται ακόμα και στην Βρετανία του Κάμερον, που είναι έξω από την Ευρωζώνη, με αποτέλεσμα να έχει πραγματικά 5 οικογένειες Βρετανών με περιουσία μεγαλύτερη από 12 εκατομμύρια Βρετανούς. Δεν είναι λοιπόν ελληνική πρωτοτυπία. Αυτή λοιπόν η πολιτική στηρίζεται από μια Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δεν είναι σε απόκληση από τους ιδρυτές της. Από τον σκοπό ίδρυσής της είναι Ευρώπη της καπιταλιστικής αγοράς, Ευρώπη θωράκισης των ομίλων. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω και θα απαντήσετε. Λέω λοιπόν είναι τέτοια Ευρώπη, δεν ήταν ποτέ πεδίο πάλι που γέρνει από τη μία ή την άλλη πλευρά ανάλογα με το συσχετισμό. Έχει αυτήν την αποστολή, έχει σκοπό και ο σκοπός καθορίζει τις πολιτικές. Γι' αυτό και όλα αυτά τα χρόνια έχει συνθήκες και στρατηγικές σε βάρος των εργαζομένων, γι' αυτό και δεν μπορεί να μεταμορφωθεί σε Ευρώπη των εργαζομένων. Ακούστε όμως, δεν γίνεται να μας πείσετε ότι η σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ίδια με αυτή τη δεκαετία του 80. Είναι χειρότερη και είναι νομοτελειακή η κατάληψή της. Εγώ λέω ότι δεν μπορεί να μετατραπεί σε καλύτερη, όπως για παράδειγμα δεν μπορεί το ΝΑΤΟ που έχει σκοπό τον πόλεμο να γίνει καλύτερη, γιατί δεν μπορεί να μετατραπεί σε καλύτερη. Ο αντιδραστικός σκοπός θα οδηγεί από το κακό στο χειρότερο. Με αυτή λοιπόν την έννοια λέω και για να ολοκληρώσω ότι επιλέγοντας συνεχώς το μικρότερο κακό πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο. Δεν πρέπει να διαλέξουμε ψίχουλα επιβίωσης, πρέπει να διαλέξουμε άλλο δρόμο που μπορεί... Τα ψίχουλα επιβίωσης είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, αν διαβάζω σωστά. Τα ψίχουλα επιβίωσης είναι δυνάμεις οι οποίες δεν εγγυούνται για εργαζόμενο ο οποίος παίρνει 800 ευρώ και καλείται να ζει στη λαϊκή οικογένεια ούτε το 13ο και 14ο μισθό. Εγγυούνται μόνο έναν ελάχιστο κατώτατο μισθό, ο οποίος είναι για πόσους μήνες το χρόνο αν βρεις δουλειά, και όπου χρησιμοποιήθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν εφαλτήριο για να ισοπεδωθούν οι μισθοί προς τα κάτω. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι η Ευρώπη συνθλίβεται ανάμεσα στις μιλόπετρες του ανταγωνισμού, των φθηνών εργατικών χεριών που σιγά σιγά αρχίζουν και βελτιώνουν την ποιότητα από τη μια πλευρά και από την άλλη των χωρών εκείνων που έχουν αναπτυγμένη έρευνα, τεχνολογία και καινοτομία. Αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Ευρώπη. Πάμε σε εμάς. Συζητήσαμε για το ΑΕΠ. Μεγάλο, μικρό. Δεν έχει σημασία. Να σταθούμε... Ακούστε με. Να σταθούμε στη σύνθεση. Ακούστε με. Είναι σαν να λέτε σε μια επιχείρηση ότι δεν έχει ο τζίρος σημασία. Θα σας πείσω. Δεν θα με πείσετε με τίποτα. Ειδικά εμένα που είμαι στην αγορά τώρα. Να μου λέτε δεν έχει σημασία ο τζίρος. Να πω το δεύτερο επιχείρημα. Και εσείς είστε εκπρόσωπος κόμματος που πιστεύει στην ελεύθερη οικονομία. Η σύνθεση του ΑΕΠ. Το ελληνικό ΑΕΠ, το 50% προέρχεται από πόρους που έρχονται απ' έξω. Ναυτιλία, τουρισμός, κοινοτικά κονδύλια. Το άλλο 50% μπορεί να μας στρέψει. Να πω εγώ ότι θα το μεγαλώσουμε το ΑΕΠ. Όσο διατηρούμε λοιπόν το 50% απ' έξω και το 50% από μέσα, σε αυτή την ισορροπία, δεν μπορούμε να δούμε άσπρη μέρα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε πώς θα έρθει η ενδογενής ανάπτυξη, διότι τα κοινοτικά κονδύλια, η ναυτιλία και ο τουρισμός είναι
Πάντως η κυβέρνησή σας δεν λέει αυτό που λέτε λέει εσείς. Και αυτό. Όχι. Λέει για την ενδογενή ανάπτυξη. Η κυβέρνησή σας μας έχει τριβελίσει το μυαλό για την ενδογενή... επί μήνες τώρα να περιμένουμε, να έρθουν από το Ντουμπάι, να έρθουν από το Αμπου Ντάμπι, να έρθουν από το... Είπα. Λέει και αυτό. Λέει κυρίως αυτό, αν όχι όμως λέει για την ενδογενή ανάπτυξη πώς θα σταθούμε σε διεθνώς εμπορεύσιμους κλάδους. Και η Ελλάδα μπορεί να πρωτοπορήσει. Να σας πω παραδείγματα. Υγεία, παιδεία, μπορείτε να μου πείτε δύο σοβαρά μέτρα για να επενδύσουν Έλληνες στην Ελλάδα. Ασφαλώς. Το πρώτο και το βασικότερο, η σταθερότητα και η αξιοπιστία. Αν δεν είσαι σταθερός, ούτε... Δύο σοβαρά μέτρα που πήρε η κυβέρνησή σας για να επενδύσουν οι Έλληνες στην Ελλάδα. Ασφαλέστατα μπορώ να σας πω. Και μπορώ να επικαλεστώ τον τομέα της δικής μου αρμοδιότητας ως Υπουργός Ναυτιλίας. Η Εθνική Λιμενική Στρατηγική και ο νόμος πλαίσιο για τις επενδύσεις στα λιμάνια της χώρας. Για πρώτη φορά υπάρχει ένα ξεκάθαρο πεδίο. Το οποίο όλοι γνωρίζουν. Τεράστιο ενδιαφέρον να έρθουν επενδύσεις στα λιμάνια της χώρας. Πειραιά. Ναι, προσέξτε, το ενδιαφέρον. Η πολιτική, κύριε Χατζηνικολάου, είναι η χρυσή τομή μεταξύ οράματος και αποτελέσματος. Ορισμένοι παραμένουν στο όραμα. Για να φτάσει στο αποτέλεσμα όμως, πρέπει να έχει κάποια μέσα. Θεσμικά και άλλα πολλά. Και κάτι τελευταίο. Πάντως, επειδή μονίμως είμαστε στη διαδρομή προς το αποτέλεσμα, κάποια στιγμή πρέπει να το δούμε. Είμαστε βιαστικοί. Και να πω και για την Ευρώπη κάτι. Μιλάμε για αμφισβήτηση. Λοιπόν, η αμφισβήτηση έχει δύο όψεις. Τη δημιουργική και την καταστροφική. Εγώ είμαι υπέρ της δημιουργικής πλευράς της αμφισβήτησης, γιατί βοηθάει την Ευρώπη να βελτιωθεί. Άρα ο ευρωσκεπτικισμός με τεκμηρίωση για το πώς θα γίνουμε καλύτεροι στην Ευρώπη είναι θετικό. Η άλλη πλευρά, η καταστροφική, είναι το κάλεσμα στο εθνικό κράτος. Να διαλύσουμε αυτό το οικοδόμημα, όχι να το βελτιώσουμε και να επιστρέψουμε στο εθνικό κράτος. Αυτό είναι καταστροφή για τους λαούς της Ευρώπης. Και ποιας Ευρώπης? Μιας Ευρώπης που υποφέρει από γύρανση πληθυσμού, δημογραφικό, από ενεργειακό, από πρόβλημα ανταγωνιστικότητας και πρέπει να κάνουμε μεταρρυθμίσεις. Γιατί οι άλλοι έρχονται. Την ενδογενή ανάπτυξη που λέτε με ποσοστό γιατί δεν έχουν μιλήσει στο κρέας, στο γάλα, στη ζάχαρη, στα ναυπηγεία. Με δεσμεύσεις. Το γάλα υπάρχει ποσόστοση και δεν μπορούμε να την πιάσουμε. Ναι, όχι, κάνετε λάθος. Δεν μπορούμε να την πιάσουμε, δεν μπορούμε να πιάσουμε την παραγωγή ακριβώς επειδή έχουμε τις ποσοστώσεις. Η Ευρώπη δεν είναι κινηματογράφος. Ποια ενδογενή ανάπτυξη μας λέτε όταν υπάρχει ταβάνι στην εγχώρια παραγωγή σε όλα τα βασικά προϊόντα? Ωραία. Ο διάλογος έχει δύο σκέλη, να μιλάμε και να ακούμε. Ναι, τώρα είμαστε στο δεύτερο. Σε ό,τι με αφορά. Λέω λοιπόν, η Ευρώπη δεν είναι κινηματογράφος να βλέπουμε το έργο, να το παρακολουθούμε, να το σχολιάζουμε και να φεύγουμε. Η Ευρώπη είναι μια ένωση με θεσμικά όργανα, με πολύ αυστηρές και ενισχυμένες αρμοδιότητες και εκεί η συζήτηση και η διαπραγμάτευση είναι διαρκής και καθημερινή. Και ανισότιμες σχέσεις και δυνάμεις που αποδείχθηκαν στην πράξη όμως με το παράδειγμα της Φρυδερίκη. Πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά κάνουμε. Δεν θέλουμε καμία Φρυδερίκη. Η άλλη πλευρά ποια είναι? Και τελειώνω με αυτό. Μία φράση, κύριε Μουσουρούλη. Φταίει ο υπεραλισμός, φταίει ο καπιταλισμός, φταίει ο νεοφιλελισμός, φταίει η Μέρκελ. Ωραία. Αλλά εμείς. Ότι φταίει η Μέρκελ. Είπα ότι είναι πολιτική για όλα τα κράτη-μέλη. Κυρία Γιαννακάκη, τι λέτε? Παρακαλώ, κύριε. Κύριε Χατζηνικολάου, εγώ θα ξεκινήσω από μια δική σας παρατήρηση ότι η Ευρώπη είναι πολύ μακριά από την Ευρώπη την οποία οραματίστηκαν οι ιδρυτές της και θα συμφωνήσω απολύτως. Όμως από εκεί και πέρα και το κόμμα μου αυτό είναι στο σκληρό πυρήνα της πολιτικής του. Η Ευρώπη είναι το κοινό μας σπίτι. Ακόμη και αν το κοινό μας σπίτι δεν είναι αυτό που ονειρευτήκαμε και είμαι η πρώτη η οποία θα έρθει να το πω, πρέπει να μείνουμε εκεί και να παλέψουμε να γίνει αυτό το οποίο θέλουμε να είναι. Και η απάντηση σε αυτό είναι μόνο μία. Περισσότερη Ευρώπη, περισσότερη δημοκρατία, περισσότερη εκπροσώπηση, περισσότερη δημοκρατική νομιμοποίηση στα όργανα, δηλαδή τα εθνικά και τα... Πάντως μέχρι τώρα μόνο περισσότερο ξύλο βλέπω να τρώμε. Ναι. Βλέπω να τρώμε περισσότερο ξύλο. Και στα οικονομικά βλέπω να τρώμε ξύλο. Και στις δημοκρατικές ελευθερίες βλέπω να τρώμε ξύλο. Σε αυτό που λέτε έχω δύο απαντήσεις. Η μία είναι ότι δυστυχώς... Και τώρα ετοιμαζόμαστε να μπαζώσουμε και θαλασσίτσα. Έχουμε φτάσει σε αυτό το στάδιο. Δυστυχώς, μία από τις πιο καταστροφικές συνέπειες της κρίσης είναι ο ευρωσκεπτικισμός ένθεν κακήθεν. Δηλαδή έχουμε και από τις χώρες του Νότου και από τις χώρες του Βορρά και όχι τον κλασικό ευρωσκεπτικισμό τύπου Μεγάλης Βρετανίας που ήταν κάτι το οποίο το γνωρίζαμε, αλλά ένας ιδιότυπος εθνοσκεπτικισμός και μια ιδιότυπη ανάγκη και θέληση επιστροφής στα εθνικά κράτη, το οποίο εγώ προσωπικά το θεωρώ καταστροφικό. Από εκεί και πέρα λοιπόν η ομοσπονδιοποίηση είναι η μόνη λύση και η πολιτική ενοποίηση σε όλα αυτά τα προβλήματα που μας ταλανίζουν και εξηγούμε.
προχωρήσαμε, βάλαμε ουσιαστικά το κάρο μπροστά από τα άλογα. Δηλαδή, προχωρήσαμε στην νομισματική ενοποίηση χωρίς να έχουμε προχωρήσει στην οικονομική και στην πολιτική. Βέβαια, δεν ισχυρίζομαι ότι δεν θα επηρεαζόμασταν από την οικονομική κρίση που ήταν ένα παγκόσμιο φαινόμενο αν δεν είχε γίνει αυτό. Αλλά σίγουρα, αν το ευρώ είχε πιο ισχυρά πόδια, δεν θα χτυπιόταν τόσο πολύ από την οικονομική κρίση. Όμως θέλω να κάνω και μια ερώτηση στον κύριο Μουσουρούλη. Όταν μας μιλούσε για επενδύσεις, έφερε για παράδειγμα αυτό που πάει να γίνει τώρα με τα λιμάνια και την πώληση του πλειοψηφικού πακέτου. Τι επενδύσεις, κυρία Γιαννακάκη? Εδώ μέσα σε 1,5-2 χρόνια έχουμε 1.100 ερμηνευτικές εγκυκλίους για το φορολογικό μας σύστημα. Σας το λέω εγώ που είμαι πια και επιχειρηματίας. Και θα έρθω, κύριε Χατζηνικολάου, 1.100 εγκυκλίους έβγαλε το Υπουργείο Οικονομικών για να μας εξηγήσει πώς θα φορολογηθούμε. Λοιπόν μαζί σας τι να μου πει ο κύριος Μουσουρούλης μετά από αυτό για επενδυτικό κλίμα στην Ελλάδα? Επενδύσεις στην Ευρώπη, η χώρα που είχε τις περισσότερες επενδύσεις στην Ευρώπη το 2013, αντίθετα με ό,τι λένε διάφορες πολιτικές δυνάμεις στην Ελλάδα, ότι πάνε να μας κάνουν Ινδία για να προσελκύσουν επενδύσεις κτλ. Ήταν η Σουηδία που τα έχει τα πιο υψηλά μεροκάματα. Γιατί πρώτα και κύρια έχει ένα σταθερό φορολογικό σύστημα, δεν έχει γραφειοκρατία, μπορεί κάποιος, εφόσον είναι εντάξει, σε 3 μέρες να ιδρύσει μια επιχείρηση. Χαίρομαι που τα λέει η Δημοκρατική Αριστερά, γιατί η Δημοκρατική Δεξιά δεν τα λέει πια. Πάντα τα έλεγε αυτά η Δημοκρατική Αριστερά. Λοιπόν, άρα βλέπουμε ότι αυτό χρειάζεται. Χρειάζεται ένα σταθερό επενδυτικό περιβάλλον και κυρίως μέσω της φορολογίας. Ας κάνω όμως το ερώτημά μου στον κύριο Μουσουρούλη. Αν θεωρεί επένδυση αυτό που πάει να γίνει τώρα με τα λιμάνια και την πώληση του πλειοψηφικού πακέτου μετοχών, θα ήθελα πάρα πολύ, επειδή γνωρίζω ότι ξέρει πάρα πολύ καλά τα θέματα, να μου πει σε ποια χώρα της Ευρώπης το έχει δει αυτό να γίνεται και ποιο λιμάνι βρίσκεται πλήρως ιδιωτικοποιημένο. Μόνο το Λίβερπουλ, το οποίο έγινε επί Θάτσερ και το οποίο ουσιαστικά καταστράφηκε και αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί σαν λιμάνι. Και οι 6 εταιρείες, κύριε Μουσουρούλη, και σας το λέω με απόλυτο σεβασμό, οι οποίες ήρθαν και είναι σοβαρές εταιρείες, δεν είναι καμία κάτοχος λιμανιού. Όλες είναι πάροχοι υπηρεσιών. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Έχω το λόγο? Όχι, δεν τον έχετε. Διότι αν ο καθένας από εσάς κάνει, σημειώστε και θα απαντήσετε όταν σας δώσω ξανά το λόγο. Θα σου αφορούσε και εγώ τον λόγο. Ελάτε. Ελάτε. Μια διευκρίνηση πρώτα, γιατί είπες αυτό. Εμείς είμαστε, εγώ ως Κώστας Ζουράρης, ανήκω στην Πυρίκαυστη, η οποία είναι κόμμα αναγνωρισμένο. Θα σας παρακαλέσω για ησυχία. Και απευθύνομαι και εδώ στους συμπολίτες και στις συμπολίτες που μας ακούνε εκεί, γιατί μπορεί να μην μας ξέρουν. Γιατί είμαστε εμείς οι παλιοί των ημερών. Λοιπόν, εμείς είμαστε Θεσσαλονίκη. Ήταν η Σπίθα που έγινε κόμμα ως Πυρίκαυστη, γιατί το όνομα ήταν από την πυρκαγιά της Θεσσαλονίκης του 1917, Πυρίκαυστη Ελλάδα. Και συμπράττουμε με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Εμείς τώρα τι είμαστε ως άποψη περιεχομένου πολιτικού? Θα σου το πω, για οι νεότεροι δεν θα το καταλάβουν πολύ, οι παλαιότεροι θα το καταλάβουν. Εμείς είμαστε το ΕΑΜ και το ΕΛΑΣ. ΕΑΜίτης είμαι εγώ και ΕΛΑΣίτης. Μάλιστα, εγώ προσωπικά, για να σου το πω επιστημονικά. Και πώς βρεθήκατε με τον Καμένο? Γιατί ο Καμένος, ο Καμένος δεν είναι ούτε το ΕΑΜ ούτε το ΕΛΑΣ. Όπως βρέθηκαν και οι βασιλόφρονες αξιωματικοί το 1941 στα βουνά επάνω, με εμάς, με το ΕΑΜ, όπως βρέθηκαν και οι δημοκρατικοί αξιωματικοί του Μοσχίδη επάνω στο ΕΑΜ, και όπως κυβέρνησε ο Φλωράκης με τον Κύρκο μαζί με πριν από 15 χρόνια. Πάμε στα σημερινά. Τα σημερινά καθόλου. Πάμε εγώ ορίζω. Στην ιστορία δεν θα έβλεπα. Δεν ορίζεις, δάσκαλε, δεν ορίζεις. Έχουμε θέμα συζήτηση. Έχουμε θέμα συζήτηση. Τα παλιά. Κάτι πιο. Λέω εντάξει, λέω λίγο σεβασμός στην κληρονομιά του ΕΑΜ και στους στόχους του. Κύριε, να σας παρακαλέσω να επιστρέψουμε στο 2014. Παρακαλώ, προσθεθείτε για να προσγειωθούμε στο 2014. Με τους στόχους του Ζουράρη και της Πυρικαύτης. Τώρα, για το σήμερα θέλω να μας πείτε. Για το σήμερα, λοιπόν, για να βοηθήσω εγώ, θα έλεγα μάλιστα, επειδή έχω και η Λίγκους του λόγω αυτής, τα λέει τόσο ωραία ο Γιώργος, άσε να συνεχίσει να τα λέει ο Γιώργος. Ένα θα του προσθέσω από τα τεχνικά, γιατί έχω κάτι παλιούς φοιτητές, οι οποίοι είναι και αυτοί συνταξιούχοι πια στην Ευρώπη. Έναν Ολλανδό, έναν από τα 40 χρόνια που δίδαξα στην Ευρώπη.
Και μου είπαν το εξής πριν από 1,5. Ο ένας ήταν μάλιστα στα εργατικά συνδικάτα, στην Ομοσπονδία των Εργατικών Κέντρων όλης της Ευρώπης. Πριν από 1,5 μήνα, Γιώργο, λοιπόν, δημοσιεύσαν και το δώσαν και στην Ευρωπαϊκή και στο Κονσέ και στην Κομισιόν τα αποτελέσματα της ερεύνης που λέει το εξής. Έχει 17 επιτροπές εμπειρογνωμόνων η Ευρώπη, δηλαδή τα όργανα τα μόνιμα, εκ των οποίων 17 επιτροπών, το 70% της τελεχώσεως είναι πράκτορες και υπάλληλοι των χρηματιστηριακών, αυτά τα Lehman Brothers κτλ. Το 70% των εμπειρογνωμόνων που συμβουλεύουν τις μόνιμες επιτροπές της Κομισιόν είναι πράκτορες και υπάλληλοι οικονομοτεχνικοί των χρηματιστηριακών. Οι δεν έχουν πράκτορες, έχουν υπαλλήλους, έχουν συμβούλους, τα λόμπι είναι, πράκτορες, έχουν υπηρεσίες. Τα λόμπι είναι 250 αναγνωρισμένα, τα οποία εκπροσωπούν χρηματιστηριακές οργανώσεις. 1.400 λόμπι δεν είναι αναγνωρισμένα και όμως ασκούν πίεση. Ουσιαστικά δηλαδή αυτή η ληστοσημωρία τώρα του Όλι Ρεν και του πώς το είπες, Λομπρόζο, του Μπαρόζο κτλ. Το Λομπρόζο, δεν θυμάμαι από εκεί. Αυτή η ληστοσημωρία ουσιαστικά έχετε εξαιρετική γνώμη για αυτούς, από ό,τι ακούω. Είναι πρακτοράκια των μεγάλων αεριτζίδων, των funds και των χρηματιστηριακών αεριτζίδων, οι οποίοι καταμαστίζουν αυτή τη στιγμή και τον τόπο μας και την Ευρώπη. Άρα και την να φύγουμε ανθρωπότητα. από την Ευρώπη, αυτό λέτε? Αυτό λένε και ανεξάρτητοι Έλληνες. Είναι πράκτορες των χρηματιστηριακών εταιριών. Ο Καμένος δεν λέει τέτοια πράγματα. Ο Καμένος είναι υπέρ της παραμονής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ δεν είπα ότι. Εγώ είπα ότι θέλει επανάσταση. Επειδή είστε στο ψηφοδέλτιο. Η Γαλλία όταν έκανε επανάσταση όλο το 19ο αιώνα και η Ρωσία όταν έκανε επανάσταση στην Ευρώπη ήταν. Δεν είπαν ότι φεύγουμε από την Ευρώπη. Κάνουμε επανάσταση εντός της Ευρώπης. Για να διαλύσουμε αυτό που λέγεται. Άρα είναι στο κύμα των Ευρωπαίων αναστρώνουν το εξάμεινο στην Ευρώπη για να το πολεμήσουν. Πώς θα φεύγαν, δεν έχει ναι. την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ούτε και τώρα. Πάντως, για να είμαστε δίκαιοι, ο Καμένος με τον Φάραντζ έχουν μια ειδική σχέση. Ναι, αλήθεια. Λέω, για να μην λέμε όλη την αλήθεια. Τον Φάραντζ. Δεν έχω πει συνήθως. Καλό είναι μια και μετέχετε σε αυτό το συνδυασμό. Έχει σημασία να φαίνεται ότι εντάσσονται οι ανεξάρτητοι Έλληνες στους ευρωσκεπτικιστές που μπαίνουν στην Ευρώπη για να την πολεμήσουν. Αυτό είπε ο κύριος. Αναφέρεται ο αρχηγός, δεν λέω. Ο Ανδρέας Τζίμας με τον πατέρα μου και με τον Ευρυπίδη Μπακυρτζή, τον συνταγματάρχη επικεφαλής, τον επιτελάρχη της ομάδας μεραρχιών του Ελλάς Μακεδονίας, αφοπλίσαμε, εμείς ο μπαμπάς μου και ο Ανδρέας ο Τζίμας Σαμαρινιώτης, αφοπλίσαμε τα δύο βουλγαροφασιστικά τάγματα. Πάντως, μια και αναφερθήκαμε σε αυτούς, λοιπόν, κύριε, παρακαλώ, όχι, παρακαλώ, κύριε Παπαδόπουλε, παρακαλώ. Λέει να πάμε στο Λονδίνο να αντιμετωπίσουμε την Μέρκελ, οπότε πρέπει να τα τακτοποιήσουμε κάπως. Θα σας παρακαλέσω θερμά. Όχι, λέω, μια και έγινε μια αναφορά ιστορική. Ναι, κάντε τη στο διάλειμμα στις διαφημίσεις. Παρακαλώ να εκτονωθεί αυτό το κομμάτι της συζήτησης στις διαφημίσεις για να συζητήσουμε για την Ελλάδα και την Ευρώπη του σήμερα. Τώρα, θα πάμε σε μια μικρή διακοπή. Αμέσως μετά θα συνδεθούμε με την πιο πολύ συζητημένη υποψηφιότητα, παρότι, ξαναλέω, δεν πάει ούτε για δήμαρχος, ούτε για ευρωβουλευτής, ούτε για περιφερειάρχης, με τον πρόεδρο του Ολυμπιακού, τον κύριο Βαγγέλη Μαρινάκη. Νομίζω ότι ήδη μπορούμε να συνδεθούμε, να τον καλησπερίσουμε. Καλησπέρα, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα από τον Πειραιά μας, κύριε Χατζηνικολάου. Σε 2-3 λεπτά είμαι μαζί σας για να σας θέσω μερικά ερωτήματα. Αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον Πυλό στο Μάρμαρο και στον Παρούτι, από την Ελιά και το Λάδι στο νερό και στο Μετάξι, από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί, από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα ως την Τίνο και τη Σπάρτη, παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις
ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιώς. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Θα είμαστε στον προορισμό μας σε 8 περίπου ώρες. Απολαύστε την πτήση σας. Βρει καλό τον πελάτη. Κούρεμα ή ξύρισμα, κάθισε αναπαυτικά. Όχι όπως εμείς. Και σε 5 λεπτάκια θα σε έχω έτοιμο. Κουκλάκι θα σε κάνω. Βέβαια, άμα έχει αναταράξεις και μου φύγει η κόντρα, δεν ξέρω τι θα γίνει. Καφέ? Κύριε, καφέ? Όχι, καλά είμαι. Θα ήθελες να μιλάς χωρίς να το σκέφτεσαι? Στο σπίτι σου μπορείς. Με Hold Double Play ευέλικτα. Τώρα έχεις έως 1000 λεπτά προς όλους που τα μοιράζεις όπως εσύ θες και 24 ίντερνετ μόνο από 20 ευρώ το μήνα. Ελλάς Online. Δίπλα σου κάθε μέρα. Όλη η μαγεία της φύσης σε ένα μπουκάλι. Φυσικό μεταλλικό νερό Βίκος. Από την πηγή και από την καρδιά. Το νούμερο 13 παρακαλώ μπορεί να περάσει για live streaming. Το 13 επαναλαμβάνω. Το νούμερο 14 παρακαλώ για downloading. Όπα. Το 13 βρε παιδιά. Το 13. Εδώ είμαι. Μια στιγμή πετάχτηκα στην τουαλέτα. Είναι κρίμα να χάσω τη σειρά μου. Λυπάμαι. Τώρα εξυπηρετώ το 14. Και το 12 κάνει ακόμα βιντεοκλήση. Πάρε καινούριο νουμεράκι και περίμενε πάλι. Ουρά στο σπίτι για το ίντερνετ. Όχι πια. Βάλε τώρα VDSL από τον ΟΤΕ για να μπορούν όλοι ταυτόχρονα να κάνουν streaming, downloading, video calling και online gaming με ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps. Γιατί το πάθος σου για γρήγορο σερφάρισμα είναι για μας έμπνευση. ΟΤΕ. Μαζί είμαστε ένα. Εκτάκτος το Σάββατο με τη Real News. 5 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 10.000 ευρώ. Μαζί. PixLax. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα όλες οι μεγάλες επιτυχίες τους. Και Γιούκερμαν, το συναρπαστικό μυθιστόρημα του Καραγάτζη από τις εκδόσεις της Εστίας. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον Πυλό στο Μάρμαρο και στο Μπαρούτι, από την ελιά και το λάδι στο νερό και στο μετάξι, από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί, από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα ως την Τίνο και τη Σπάρτη, παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιώς. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Βρες το γιατρό που ψάχνεις χωρίς να ψάχνεσαι. 14 784. Ο αριθμός για ραντεβού παιδί.
Ευτυχώς, κυρία μου, με ανησυχήσατε. Για μια στιγμή νόμιζα ότι ήμουν αόρατος. Ταξί, περιμένετε. Μάλιστα. Και εμείς τι νόμιζατε ότι κάνουμε, οτοστόπ ή χαιρετάμε την παρέλαση? Εκτός και νόμιζατε ότι είμαστε στην Αγγλία, οπότε ο δρόμος πηγαίνει προς τα εκεί. So, the other way, please. Come on. Come on. Αλέξανδρε. Αλέξανδρε. Μας πήρε το ταξί. Θα ήθελες να μιλάς χωρίς να το σκέφτεσαι? Στο σπίτι σου μπορείς. Με Hold Double Play ευέλικτα. Τώρα έχεις έως 1000 λεπτά προς όλους που τα μοιράζεις όπως εσύ θες και 24 ίντερνετ μόνο από 20 ευρώ το μήνα. Ελλάς Online. Δίπλα σου κάθε μέρα.